πάσα και στο δίνω κάρτα. Με δυο τούρες βλάκα είσαι ταύλα, πάρτα φάτα. Ήπιες βουδάκι σε ζάντα, μες στην κάβλα βγαίνουμε τα βράδια. Μυρίσαν τα εξάρτια και τώρα κάνουν πάου. Χαριλάου 117 και είμαι downtown. Στάω στο κεφάλι σου σαν Χόφμαν, τεχνικές κιντζάω. Δεν μετράω, απλά πυροβολάω και με μανία κολλάω. Τον πάφο μου σκάω. Είμαι χούζα μαμπούσα, πουτάνα στη συγκρού. Γεννημένος ταξιδιώτης, καπετάνιε καλυμπού. Η ζουζού του παιδιού του λιχνού, που η κομμένα του παίρνει πίπες και τον παίρνει που και που. Στα κρυφά, στα κρυφά, μόνο σκακ. Στα κρυφά και σκακ, μόνο σκακ, σκακ, μόνο σκακ, σκακ. Στα κρυφά, στα κρυφά. Σπάω beats, το βάζω στο τσιγάρο, το φουμάρω, την έχω ακούσει βλάκα. Κι άρχισα να σου ραπάρω, δεν σταματάω να ρουφάω. Πάρ' το πουλο σε γαμάω. Φέρε τη μουνάρα σου να δεις πως τα στυπάω. Άμα έρθεις με μας να πιείς, θα ξεφτυλιστείς, γιατί δεν ρουφάς χασίς. Μέσα στην έδρα σου σε παίζω, το ξέρεις ότι σε πατάω. Και μες στην έδρα μου ενέδρα σε περιμένει και ιτήθηκες, πατήθηκες, γαμήθηκες, ρήμες ανήθηκες, γιατί εξηγήθηκες όπως το ζήτησες. Ναι, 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 όπως το ζήτησες. Μέσα στην τρέλα μου, μες στη μαστούρα και τη μέθη μου. Σε έχω να χορεύεις και βαρά το τέφι μου. Οι λίγοι μου σε κυνηγάν, κάνω το κέφι μου. Δεν μπορώ πως θα βρω το μαύρο το σωστό για να γίνω από το καλό τσοκό. Απόψε θα γυρνάμε την Αθήνα μόνο με ένα μπομ. Θέλω να σου πω πως θα έρθουμε να σε βρω. Οπτιμιστικός, ευνηδιαστικός, σου εξηγώ δεν είμαστε θεατρικό γνωστό. Παίζουμε σκάκι, πεδίο μάχης μες στη στάχτη. Είναι παράλογο το ότι δεν έχεις χάσει.